Γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση για τις χαμηλές βαθμολογίες των φιλολογικών σχολών. Υπάρχουν 20 τμήματα τα οποία σε εντάσσουν στον κλάδο ΠΕ02 και μπορείς να εργαστείς ως φιλόλογος. Η βάση τους ξεκινάει από 8.560 μόρια και η υψηλότερη βάση είναι 12.425. Τα πιο εύκολα σχόλια που θα ακούσεις κυρίως από συναδέλφους φιλολόγους είναι ότι τα άτομα που μπήκαν σε αυτές τις σχολές δεν θα αποφοιτήσουν ποτέ και αν αποφοιτήσουν δεν θα ξέρουν να κλείνουν ούτε το ημί. Αρκετά αφοριστική προσέγγιση, την οποία προσωπικά δεν ενστερνίζομαι και θα ήθελα να τη συζητήσουμε και κάτω στα σχόλια. Σε αυτό το σημείο είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε ότι οι χαμηλές βάσεις σε μια σχολή δεν σημαίνουν ότι οι απόφοιτοι της σχολής θα είναι χαμηλής ποιότητας. Μικρή παρένθεση, είχα φιλολόγους οι οποίοι περηφανεύονταν πως είχαν μπει στη σχολή τους με 18 και 19 και δεν κατάφεραν ποτέ να σταθούν μέσα στην τάξη. Να ξεκαθαρίσουμε επίσης ότι οι βάσεις των σχολών διαμορφώνονται καθαρά από την ζήτηση. Δεν υπάρχει τόση ζήτηση γιατί δεν υπάρχει άμεση απορρόφηση. Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, πρόκειται για 20 τμήματα και χιλιάδες αποφοίτους, οι οποίοι θα βγουν στην αγορά εργασίας. Η αγορά εργασίας δεν έχει τόσες θέσεις για να τους απορροφήσει. Το γεγονός αυτό επηρεάζει και διαμορφώνει τις βάσεις. Και κάτι άλλο που πρέπει να έχουμε υπόψη μας πριν κρίνουμε αυστηρά τόσο τα παιδιά που επέλεξαν να σπουδάσουν σε αυτές τις σχολές, όσο και αυτούς που αποφοιτούν ή θα αποφοιτήσουν τα επόμενα χρόνια, είναι ότι δεν σημαίνει πως αποφοιτώντας από τη φιλολογία θα εργαστείς μόναχα στον κλάδο της εκπαίδευσης. Πλέον η αγορά εργασίας έχει εξελιχθεί. Οι απόφοιτοι με μια πολύ καλή βάση, όπως αυτή που τους προσφέρει η συγκεκριμένη σχολή, μπορούν να μεταπηδήσουν πολύ εύκολα σε άλλους κλάδους. Από την δημοσιογραφία μέχρι τη διοίκηση του ανθρώπινου δυναμικού, από την υπολογιστική γλωσσολογία μέχρι και την τεχνητή νοημοσύνη. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω πως συγκρίσεις του στυλ εγώ έγραψα 17 ή 18 και να περάσω μια σχολή και τώρα αυτή η σχολή έχει 10, δεν ωφελούν κανέναν. Αυτό που κάνουν είναι να μειώνουν τους υποψηφίους σε αυτές τις σχολές, χωρίς βέβαια να έχει υπόσταση αυτό το επιχείρημα και να δημιουργούν ένα στερεότυπο. Γνώμη μου πάντα. Και τέλος, να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους και όλες που έχετε επιλέξει συνειδητά την επιστήμη της φιλολογίας, της ιστορίας, της αρχαιολογίας, της φιλοσοφίας. Πρόκειται για ένα επάγγελμα που θέλει ψυχή, γνώσεις και θέληση και όλα θα πάνε καλά. Και μια ακόμη ευχή για εσάς που δεν επιλέξετε συνειδητά τη σχολή αυτή, αλλά σας οδήγησε εκεί η χαμηλή σας βαθμολογία, δώστε της μια ευκαιρία γιατί θα την αγαπήσετε και πραγματικά την αξίζει. Καλές σπουδές σε όλους και όλες, δώστε πραγματικά τον καλύτερό σας σε αυτό, να γεμίσετε με γνώσεις και να βγείτε δυνατοί και δυνατές στην αγορά εργασίας τα επόμενα χρόνια.